μπήκα στον χώρο κάπως, να το πω κατά λάθος, αν και ανορθώκες. Είμαι απόφοιτος τεχνικής σχολής αμοχώς του Λεμεσού στο τέλος, με την εισβολή, που είχε σαν... ο κλάδος ήταν διακόσμηση και κεραμική. Εγώ δεν είχα καμιά σκέψη να ασχοληθώ με την κεραμική, όμως είχα τελειώσει τη σχολή. Ο στόχος μου ήταν η διακόσμηση. Τελειώνοντας, πήγα στην Αθήνα και συνέχισα με τη διακόσμηση εσωτερικού χώρου. Και κατέληξα Σουηδία να σπουδάζω τεχνικά στο Τεχνολογικό Ινστιτούτο της Στοκχόλμης, στο τμήμα υποδηλίου μηχανικής. Κάτι τελείως διαφορετικό. Όμως, στα 12 χρόνια που ήμουν στην Σουηδία, είχα την ευκαιρία να ασχοληθώ με την κεραμική στα επιμορφωτικά προγράμματα της Στοκχόλμης, με τα επιμορφωτικά προγράμματα της Στοκχόλμης, να δουλέψω για 8 χρόνια. Έτσι εκεί απέκτησα εμπειρίες με την κεραμική. Φαντάζομαι, νέες τεχνικές. Νέες τεχνικές, αλλά αυτά δηλαδή βασικά είμαι αυτοδίδακτος. Ναι. Και κάποια στιγμή που έπρεπε να αποφασίσω να έρθω στην Κύπρο, αποφάσισα μάλλον να έρθω στην Κύπρο, σκέφτηκα την κεραμική. Δηλαδή η απόφαση ήταν βασικά αλλαγή τρόπου ζωής. Δηλαδή, και τότε επέλεξα την κεραμική, δηλαδή με ενδιέφερε πολύ το design. Και ένας τρόπος ήταν μέσω της φόρμας, μέσω της κεραμικής. Έτσι, ερχόμενος στην Κύπρο, άρχισα από το 0. Δηλαδή, δεν ήμουν άνθρωπος που ασχολείται με την παραγωγή, δεν είχα ιδέα με τέτοια τρόπο δουλειάς. Μπορώ να πω ότι βρήκα μια αγορά έτοιμη, εφόσον ήταν παιδιά όπως εσύ, ο Σταύρος που είχατε έρθει προηγουμένως. Εγώ ήρθα στην Κύπρο το 1990. Εσείς είχετε ήδη καθιερωθεί στην Κύπρο και φτιάξετε μια αγορά. Το πρόβλημα ήταν πώς θα μπορούσα να μπω σε αυτήν την αγορά. Ερχόμαστε από τη Σουηδία. Νομίζω ότι στην Κύπρο δεν υπήρχε. Ανακάλυψα μετά ο Γιώργος, ο Γεωργιάδης ασχολείται με το Stoneware, το λευκό. Λέμπα Ποτσερί. Ασχολήθηκα με το Stoneware, το άσπρο. Και πάντα προσπαθούσα να φτιάξω αντικείμενα τα οποία να μην είναι ανταγωνιστικά με κάποιον άλλο. Ήταν ένας τρόπος να διατηρηθείς. Ναι, ήταν ένας τρόπος να μείνει στην αγορά. Έφτιαχνες χρηστικά ή έφτιαχνες διακοσμητικά κεραμικά? Όχι, πάντα υπήρχε το χρηστικό αντικείμενο, εφόσον δούλευα με το Stoneware, που ήταν ένας πυλός, μια τεχνική που προσφέρεται για τα χρηστικά. Σιγά σιγά όμως ήταν δύσκολο στην αρχή να πείσεις τους μαγαζάτορες να πάρουν νέες φόρμες, νέες ιδέες, διότι αυτοί ήθελαν να πουλήσουν αυτό που πουλάνε ο διπλανός του. Το έφερνε από την Ελλάδα. Υπήρχε προκατάληψη για το νέο είδος και ο φόβος μην πιάσει στην αγορά των αντάρτων, οπότε ανησυχούσε. Όμως σιγά σιγά πήγα στην αγορά και πιστεύω κύλησε καλά. Δηλαδή, ποτέ μου δεν πήγα στον χώρο της κεραμικής για να κάνω λεφτά. Δηλαδή, ήταν το πόσο πολύ πουλώ ή τα λεφτά που θα βγάλω, να το ονομάσω επιτυχία. Δεν ήταν αυτή η επιτυχία για μένα. Η επιτυχία ήταν το ότι ακόμα είμαι στην αγορά. Και φυσικά τώρα ασχολούμαι με άλλα πράγματα. Αλλάξανε καταστάσεις, δεν δίνουμε στα μαγαζιά πλέον και δουλεύω αποκλειστικά με τα... Ποιος ο λόγος, τι σε εμπόδιζε δηλαδή να δώσεις τα καταστήματα? Υπήρχε πρόβλημα πληρωμής, όπως όλοι έχουν
Δηλαδή σιγά σιγά άρχισε τα καταστήματα να μην πληρώνουν πλέον. Μήπως έπαιξε ρόλο, ξέρω εγώ, η αύξηση του ΦΠΑ από 5 πήγαινε 8, από 8, 10, από 10 πιο ψηλά. Να έπαιξε διαφορά πάνω στην τιμή, μήπως η αύξηση των ενοικίων στους τουριστικούς χώρους να άγκαζε τον καταστηματάρχη, να αυξάνει δυσανάλογα τις τιμές. Όλα αυτά ίσως να παίξαν ρόλο. Όμως υπήρχε και η αγορά της Ελλάδας όπου ο Κύπρος ο καταστηματάρχης θα μπορούσε να βρει κάτι το οποίο δεν έχει ότι διπλανόστο. Σε ένα δηλαδή αποκλειστικότητα. Ναι, σαν αποκλειστικότητα. Και στο τέλος επέρναν αντικείμενα από την Ελλάδα, τα πληρώνουν cash και εμάς δεν μας πληρώνουν. Εμάς μας βάζαν μόνο στα μαγαζιά για να μην πάρει ο διπλανός το τελικά μας. Δηλαδή, και δεν προωθούσαν τα αντικείμενα μας όσο δεν τα πληρώνουν. Προωθούσαν αυτά που είχαν ήδη πληρώσει. Καλά, εσύ σαν παραγωγός, ας πούμε, σαν καλλιτέχνης, σαν βιοτέχνης, σαν νέος κεραμίστας που ήρθε στην κυπριακή αγορά για να πιάσεις, ας πούμε, να δουλέψεις, να ζήσεις την οικογένεια σου. Τι έκανες ώστε να μπορέσεις να επιβληθείς με κάποιο τρόπο στην αγορά? Κοιτάξτε, εγώ πάντα προσπαθούσα, το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνω είναι να φτιάχνω καλή δουλειά, δηλαδή να με φέρει αντικείμενο από το εργαστήριο που να μην είναι τέλειο κατ' εμένα, δηλαδή να μην έχει προβλήματα. Μετά, όπως είπα προηγουμένως, προσπαθούσα να φτιάξω αντικείμενα που δεν φτιάχνουν άλλος, δηλαδή να ήταν κάτι διαφορετικό. Και αργότερα μπήκα σε αγορές οι οποίες δεν υπήρχαν πολλά άτομα. Δηλαδή, δουλεύω με τα μουσεία τώρα και με την Κυπριακή Χειροτεχνία. Δεν έχω πολλά μαγαζιά, ώστε να μου δίνεται η ευκαιρία να δουλεύω, εφόσον είναι εργαστήρι με 2 άτομα. Όταν έχεις μια μεγάλη παραγωγή, κάπου κλειδώνεσαι και δεν μπορεί να ασχοληθείς με τόσα πολλές διαφορετικές φόρμες. Όταν έχεις μια συγκεκριμένη αγορά, μπορεί να εξειδικευτείς. Έτσι, έχω εξειδικευτεί στα αντίγραφα των μουσείων, στην μεσαιωνική κεραμική. Τα αντίγραφα μουσείου, είτε μεσαιωνικά είτε αρχαϊκού τύπου, πού τα προωθείτε, στα διάφορα καταστήματα? Όχι, μόνο στα μουσεία. Στα εκθετήρια των μουσείων. Ναι. Η ανταπόκριση ή η σχέση του μουσείου με το είδος και με εσάς κατά επέκταση, πώς είναι? Τώρα με τα νέα δεδομένα, δηλαδή έχουν αλλάξει κάποια πράγματα με τα μουσεία, είναι πιο εύκολα. Απλώς τα μουσεία χρειάζονται περισσότερο χρόνο για να μπορούν να δουλέψουν τα πολιτήρια τους. Εκεί χρειάζεται περισσότερο επαγγελματισμός. Δηλαδή τώρα είναι αρχαιολόγοι που ασχολούνται, δεν είναι άτομα ειδικά. Έτσι χρειάζονται κάποιο χώρο. Υπάρχει μια διαδικασία χρονοβόρα στο να πάρθουν αποφάσεις. Υπάρχει γραφειοκρατία, στην πρόθεση. Ναι. Εσείς τι κάνετε ώστε να παρακάμψετε την γραφειοκρατία? Υπάρχουν εισηγήσεις, υπάρχουν τρόποι ώστε να ξεπεραστείτε τον χρονοβόρο, να διέξοδο? Τελευταίως είχαμε εισηγηθεί με άλλους συνάδελφους να πληρώσουμε εμείς τα έξοδα για κάποιες αλλαγές. Περιμένω απάντηση, αν είναι αυτό δυνατό φυσικά, ούτως ώστε τα αντικείμενά μας να έχουν καλύτερο πρόθεση στον ντόπιον ή το ξένον αγοραστή. Είχατε καθόλου εμπόδια ώστε να προωθήσετε λύσεις όσον αφορά κυρίως την πρόθεση, διότι αντιλαμβάνομαι κατασκευαστικά, τεχνικά, εμπειρικά, είσαστε από τους πιο καλά καταρτισμένους κεραμίστες. Όσον αφορά την πρόθεση, υπάρχουν αγορές, έγιναν προσπάθειες να προωθήσετε τα προϊόντα σας στο εξωτερικό ή κάποιους άλλους τρόπους, εναλλακτικές λύσεις να τα προωθήσετε στον τόπιο? Βασικά η αγορά της Κύπρου είναι μικρή. Οπότε από το αν μπει το σύνολο αυτών που ενδιαφέρονται για το κεραμικό είναι λίγοι. Θα μπορούσε όμως αυτό να αλλάξει με το να γίνει κάποια εκπαίδευση στα σχολεία, στα δημοτικά,
ώστε να εκτιμείται το χειροποίητο. Όχι μόνο το κεραμικό, γενικά να υπάρχει μια εκτίμηση. Δηλαδή να μπει η κεραμική σαν τέχνη στην παιδεία. Ακριβώς. Σε όλα τα επίπεδα. Ναι, εγώ από μικρά παιδιά δηλαδή να μπει στην παιδεία, ναι, δηλαδή ένα μικρό παιδί. Έγιναν εισηγήσεις στους αρμόδιους φορείς, έχουν προσεγγιστεί άνθρωποι που λαμβάνουν αποφάσεις ή ξέρω εγώ, οι βούλοι, κάποιοι που πιστεύω σαν σύνδεσμος έχουμε κάνει αρκετά πράγματα και τελευταίως υπήρξαν κάποια άτομα που πήγαν στη Βουλή, δώσαν εισηγήσεις, δοθήκαν υποσχέσεις, αλλά αντιλαμβάνεσαι λίγαν στις υποσχέσεις. Και ιδίως τώρα όπως είναι η κατάσταση, δυστυχώς αν αυτοί που είναι αρμόδιοι, που ίσως να είχαν και κάνει κάποια πράγματα για μας, αν αντιλαμβανόταν καλύτερα τη σημασία πιστεύω της κεραμικής για τον τόπο μας και εδώ γενικά είμαστε μια χώρα που ασχολείται με τον τουρισμό. Η κεραμική είναι μέσα στον πολιτισμό μας, μέσα στην κουλτούρα μας. Είναι ένα προϊόν. Μια παραδοσιακή τέχνη η οποία πρέπει να παραμείνει και να επεκταθεί. Είναι ένα προϊόν το οποίο θα δώσει προς τα έξω, είναι πόλος έλξης για κάποιον να έρθει στην Κύπρο να δει. Δηλαδή αν έχω εγώ μια περιοχή εργαστήριο σε μια πόλη, πρέπει αυτή η πόλη να προωθήσει αυτόν τον χώρο και σίγουρα θα βρει τους ενδιαφερόμενους που θα είναι οι τουρίστες, θα έρθουν και να μην αγοράσουν από ένα αντικείμενο, θα έρθουν για να δει ότι είναι ένα επιπλέον χώρο να επισκεφτούν και θα κοιμηθούν, θα φάνε σε αυτή την πόλη, θα αγοράσουν ίσως κάποια άλλα αντικείμενα, αλλά είναι ένας πόλος έξης, αυτό πρέπει να το εκμεταλλευτούν οι αρμόδιοι. Και έτσι θα βοηθούμε και εμείς περισσότερο. Η κρίση τα τελευταία 5-6 χρόνια μαστίζει την κεραμική, κυρίως την πρόθεση των κεραμικών. Εσείς πιστεύετε ότι, σαν κεραμίστες, ότι υπάρχει μέλλον, δηλαδή μπορεί να επιβιώσει η κεραμική για να γίνει ξανά έναν βιοποριστικό επάγγελμα, ένας καλλιτεχνικός τομέας έκφρασης στην κοινωνία? Πιστεύω με το προηγούμενο που είπα, αν μπει στα σχολεία η κεραμική, να προωθηθεί, να μάθει ο κόσμος να την εκτιμά. Σαν σύνδεσμος διοργανώνουμε διάφορα φεστιβάλ. Εάν αυτό καθιερώνεται φεστιβάλ σε κάθε πόλη, ούτως ώστε να έχει την ευκαιρία ο κόσμος να έρθει σε επαφή με τον καλλιτέχνη και με την κεραμική, αυτό θα βοηθήσει πολύ. Δηλαδή θα αρχίσει ο κόσμος να εκτιμά και να αγοράζει τα προϊόντα. Δηλαδή, τώρα αυτή τη στιγμή εκτίθεται περισσότερο προς τα προϊόντα που έρχονται από το εξωτερικό.